Με την κοπέλα μου και δεν λέγω κοπέλα. Μιλάω με την κοπέλα μου. Μιλάω με την κοπέλα μου. Αλλά δεν λέγω κοπέλα. Πέντε μήνες που φορώ την ίδια γαμμένη φανέλα. Μπορώ να διαπώς, θα την βγάλω πέρα. Μπορώ να διαπώς, θα την βγάλω πέρα. Μου στέλνει μοντέλα, απ' σπίτι μου έλα. Με τα ξύπνησα, ξέρω ξενέρα. Δεν μιλάγα σε κανέναν, καταραμένα όνειρα αυτά μόνο σε μένα. Θυμωμένος τον εαυτό μου, γαμώ το κέρατό μου. Νίντζα είναι το μοντέλο το δικό μου. Άγιε Βασίλα βρω το κάλι καζαρό μου. Μου πω τα λέξεις, λέω ευχαριστώ και μετά από κάνα 2 ώρες σκάει φορετικό. Μου λέει ωραίο στυλ, μου λέει ωραίο πώς. Μου λέει θέλει να δει, οπότε άνοιξα φως. Μου λέει μ' αγαπάει, αλλά δεν ξέρω αν λέει την αλήθεια. Μου λέει πως με θέλει, αλλά δεν ξέρω αν παίζεις παιχνίδια. Μου λέει αλλάξου μα δεν βλέπω ακόμα ίδια. Δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω τα ίδια. Μωρό μου δώσε γρήγορα μου, εις βρήκες τα αρχίδια. Για σένα ναι χωρίς λεφτά έκανα ταξίδια. Δεν έχω κάτι να πω κι όμως συνεχίζω να λέω. Δεν πρόκειται να μην ξαναδείς για κοπέλα να κλαίω. Τουλάχιστον έχω αξιοπρέπεια να παράδεχτω φταίω. Fucking εγκέφαλο και για να πετύχω τον γέο. Σφάκιν να ανοίξει τα πόδια θα τύχει κάνα τροχαίο. Μακάρι μωρό μου το πως ένθανονταν αμοιβαίο. Πλέον πάλι καλά γύρισαν έτσι τα πράγματα ωέω. Γιατί μωρό μου είσαι για τον μπέο. Αντί να κάτσω να κάνω edits, κάθω μες στη γράφω. Αντί να βγάζω λεφτά edits, κάθω μες στη γράφω. Αντί να βγάζω λεφτά, προτιμώ να πολλαπλασιάζω. Μόνος πάλι θα την άραξω, μόνος πάλι θα γκραϊντάρω. Κάστη, κάστη, κάστη.